Μέριδα. Υπάρχει κάποιο στο επόμενο διάστημα, κάποιες άλλες δράσεις που πρόκειται να κάνετε πάνω στο αντικείμενο, το προγραμματίζετε κάποιες άλλες δράσεις? Σε αυτό το συγκεκριμένο αντικείμενο, όχι. Ο σύλλογος θα έχει το τζάι του, το φιλανθρωπικό, στις 2 Ιουνίου στην αίθουσα του Κεντρίου, εκεί έρχεται ο κόσμος, γιατί μας αγαπάνε οι γιώτες στο χιώτικο χωριό και το χιώτικο χωριό αγαπάει τους γιώτες. Και αυτή είναι η επόμενη. Το καλοκαίρι θα έχουμε άλλες δραστηριότητες, οποίες θα ενημερωθείτε στη συνέχεια. Και ευχαριστούμε και εμείς όλοι τον κόσμο για την αγάπη που έχει στο σύλλογο. Το κίνητρο για αυτό που κάνουμε. Από πολύ μικρό. Κίνητρο για γέννηση. Ναι, σίγουρα. Εδώ υπάρχει ένα άλλο παράδειγμα από κάποια ρούχα που θα κάνει το εθνικό συγκυρία. Αυτό είναι η συγκεκριμένη, εσείς θα ξέρετε καλύτερα σίγουρα. Ναι, και βασικά είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί όταν είχα δει ένα παράδειγμα στο Μουσείο Πενάκη, νομίζω, άμα δεν κάνω λάθος, ήταν ένα συγκεκριμένο λουλουδάκι το οποίο ήταν από την Χίο. Και έψαχνα συγκεκριμένα αυτόν τον τρόπο για να μπορέσω να κάνω ένα σχέδιο στο ντοκορτέ και να μπορέσω να φέρω μαζί δύο υφάσματα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο, με εξηγήσαν ότι είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη η τεχνική.
Και μέσα της εταιρείας γνώρισα τη μητέρα. Για ποιο λόγο, γιατί πραγματικά από ένα άτομο το οποίο δεν είναι η καθημερινότητά του, κάθισε και μου έκανε αυτά τα πολύ ωραία κομμάτια, τα οποία πραγματικά μου άρεσαν πάρα πολύ. Και πάλι βλέπεις εδώ πέρα ένα κλασικό στοιχείο κληρονομιάς, το οποίο το παίρνεις και το με σεβασμό σίγουρα πάντα, το κάνεις και μόνο. Το έχουμε κάνει και αυτό λίγο δεν είναι. Το παίρνει στο σπίτι. Και σίγουρα είναι και ένα θέμα το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, το μαύρο και το άσπρο. Και εδώ, Μάγια, νομίζω, άμα το δεν ξέρω αν συμφωνείτε, όταν το βλέπει από μακριά, είναι σαν να είναι μεταλλική κρωστή, σαν να κάνει πλέγμα μεταλλικό. Είναι εντυπωσιακό δηλαδή το πώς μπορεί να μεταμορφωθεί κάτι με τον τρόπο που το χρησιμοποιεί. Σωστά. Τώρα θα σας πω λίγο το όχι τόσο ωραίο αποτέλεσμα από αυτή τη συνεργασία. Δυστυχώς, αυτή η συγκεκριμένη τεχνική της Λυσάγητας δεν μπορούσε να δημιουργηθεί για εμπορικούς λόγους στην παραγωγή. Με αποτέλεσμα να έπρεπε να πάω στην Ελβετία, να τους δώσω το συγκεκριμένο παράδειγμα και να μου το υλοποιήσουν μηχανικά. Δυστυχώς, δηλαδή εκεί υποστήριξε όλη αυτή την ιστορία. Κυρίως η γυναίκα είναι που φέρει τα βάρη όλα και αυτό δεν είναι τυχαίο που έχει στο κεφάλι σε ένα μεγάλο βάρος, αλλά το σηκώνει και το φέρει με μεγάλη χάρη και ευληγησία παρά το βάρος που σηκώνει. Έτσι δεν είναι. Ναι. Μου θύμισε πραγματικά πάρα πολλά πράγματα, παραδείγματα στη ζωή μου και από τη γιαγιά μου και από τις γυναίκες που γνώρισα γύρω μου. Και ένα το σκίτσο είναι δικό μου, είναι αναπαριστάνει λίγο την ιδέα που ήταν για την επίδειξη. Ήταν πραγματικά τρεις ή τέσσερις χορεύτηρες οι οποίες ήρθαν από τη λυρική σκηνή και μας βοήθησαν να δείξουμε το παράδειγμα και τα δοχεία τα οποία έγιναν από χαλκό, είχα μια αγάπη και έχω μια αγάπη για το χαλκό. Ναι, σωστά. Δημιούργησαν αυτή την ιδέα η οποία τώρα τη βλέπετε τεχνικά εδώ πέρα, αλλά είχαν σαν αποτέλεσμα να διατοπωθεί αυτό το τσαλάκωμα το οποίο το συναντάμε στην ύφανση, στο ύφασμα, στα δοχεία του χαλκού. Και εδώ πέρα είναι οι κοπέλες οι οποίες φοράνε το σπαθοκό. Δεν θα το βλέπετε καλά γιατί είναι μαύρα τα φόρεματα, αλλά δημιούργησαν μια. Ευχαριστούμε πολύ, Μάρια, και για την συζήτησή μας μετά μας έχεις δώσει πάρα πολλά θέματα και κυρίως τα πάντα με την κληρονομιά που έχουμε στην υφαντική έχουν να κάνουν με ανακύκλωση. Ανακύκλωση στις ιδέες, ανακύκλωση στα υλικά, αλλά όπως τόνισες, με σεβασμό και κυρίως με έμφαση και στην πρώτη ύλη. Που καθορίζει επίσης και την τεχνική η πρώτη ύλη. Αν δεν είναι σωστή η πρώτη ύλη, τότε και το κομμάτι που φτιάχνουμε δεν θα βγει σωστό. Νομίζω είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα ο σεβασμός στην πρώτη ύλη. Οπότε αυτά θα συζητήσουμε στην.